Δεν θέλεις αναμαλάκες που παίκει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένας δεν μας φτάνει. Παράνομος κανά γι' αυτό μαλάκες και μουδιά. Μαντριά γιατί εγώ γαμάω στερεοφωνικά. Είσαι ζώσχα, κάτι να με ελαφρά. Γιατί αν μην είσαι κάναμε πακέτο χαλαρά. Λοιπόν μαλάκα έχεις χάσει το παιχνίδι. Είσαι μια τρίχα από το δεξί μου το αρχίδι. Έχεις μια μουρίδια με το κοντογιανίδι. Και όπως σε κόβω έχεις χαθεί από το χάρτη ήδη. Μαλάκι στήρι, εδώ γαμάμε και δέρνουμε άσχημα. Θα πας πακέτο θα κλάψεις, θα σε γαμίσουμε και θα σου γίνει μάθημα. Γι' αυτό σου λέω να μην τα βάζεις μαζί μου. Και για να ξέρεις μαλάκα δύναμη μόνο η φωνή μου. Κόντρα στην κόντρα εγώ από πάνω θα βγαίνω. Και σε έχω μονίμα στα αρχίδια μου γραμμένο. Βλαμμένος, έχω χεσμένο. Θέλω να κάνω περιμένω. Και να μου κλάσεις τα αρχίδια βάλε που στράκι γραμμένο. Δεν μέσα να μαλάκες που παίρνει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένας δεν μας φτάνει. Μπήκε η μαλάκα, έρχεται ακολουθά. Κάσε δεν βλέπεις, δεν σε παίρνει, δεν έχεις καρδιά. Δεν μπορείς να ακολουθήσεις ούτε και να συμβαδίσεις. Τη μόστρα απ' τα μούτρα σου καλύτερα να σβήσεις. Έλα βλάκα πάρε μπούλο και μίλες πολλά. Η ομάδα είναι εδώ για να σου βγάλει τα αυτιά. Δεν παίρνω χαμπάρι και δεν έχω όρια. Σαν εσάς γαμά εγώ πολλές χιλιάδες μόρια. Θα τα βάλεις με το τι είναι δυνατόν. Καλύτερα να έβαζες στο στόμα σου τεφλόν. Λοιπόν θωράκο, άκουμε προσεκτικά. Γιατί δεν θέλω να σου κρεμάσω στη μούρη προφυλακτικά. Όταν με βλέπεις μπροστά σου ή ακούς τη φωνή μου, καλύτερα θα κάνεις να μην μπλέξεις μαζί μου. Μπήκε μπροστά, δεν διαφορά κάτσε καλά. Το τι ξαναγαμάει για άλλη μία φορά. Δεν θέλεις αναμαλάκες που παίκει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένας δεν μας φτάνει. Χτύπημα είσαι να λάβεις μήνυμα θανάσιμο. Να βρεις το τέτατε ποιος θα σε κάνει άσχημο παράσιμο. Κόητρο της πείρας σου την κλίκα σου. Μικρό χαζό κι ανόητο γάμο όλα τα τσιφλίκια σου και σένα. Σου τσαντήσαμε την πένα, αυτή ακόμα γράφει και ξανακούει εμένα. Χαμένα, πελάνια, χαρτιά, φωτιά, ντουμάνια. Τον ήξου να αλλάξεις, έτσι σπάσω κλαμπάνια. Δεν θέλεις αναμαλάκες που παίκει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένας δεν μας φτάνει. Εδώ κοίτα λίγο πιο κάτω, η μύτη σου είναι ψηλά. Αλλά εσύ είσαι στον πάτο, μη μου το παίζεις. Λες άντα μαλάκα κάνεις την πάντα. Παράνομο στο μικρόφωνο, βγάλ' το σκασμό για πάντα. Είμαι εδώ και θα είμαι εδώ και πάντα θα στο λέω. Τα βράδια βγαίνεις στα κλαμπάκια και μου κάνεις τον ωραίο. Έβαλες ένα στραβό καπέλο και μια αλυσίδα. Και το παίρνεις στο γαμάο και βρίσκεις μέσα στη χλίδα. Ξεκούλα, χαλάρωσε κατέβα από εκεί πάνω. Έχεις ανέβει ένα καλάμι και νομίζεις ότι δεν σε φτάνω. Όμως ό,τι και να κάνω είμαι ένα σκάλι πιο πάνω. Όμως ό,τι και να κάνεις τρέχεις και δεν φτάνεις. Επόμενο επίπεδο σημάδι ανεξίτηλο. Σε παίζω στο δικό σου γήπεδο. Με στυλ αληθικό, αλήπητο, ανεκείτο, με σκοραίδητο. Δεν σου γίνει λέξη, πιες στο νερό το αμήλυτο. Δεν θέλεις αναμαλάκες που παίκει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένας δεν μας φτάνει. Βάζε εδώ μπλάκα στη μάνη, το μυαλό σου να χάνει. Δεν θα αντέξει, θα πεθάνει και τα στυλ μας δεν θα φτάνει. Ανάτροπες τρελές, τριμές ανέπαυτες. Κοίτα τι έπαθες και πες μου αν έμαθες. Να χώνει τρίμες έγκυρες, σε πυρηνείς τα έγκυρες στο μπούτσο μου. Εκεί που εσύ έγραφες για χρούστο μου, καπέλο μου. Νούμερο 1 πόρνη στο μπουρδέλο μου θα γίνεις. Σαν να κάνεις σε ντουμάνι απ' την πίπα της ειρήνης. Δεν θέλεις αναμαλάκες που παίκει ψιλοκομμένο. Έλα να μου την πεις αν θες μαλακισμένο. Στο μπούτσο μας γραμμένα όλα. Τι να μας πεις κι εσύ μωρή καριόλα. Δεν θέλεις ξανά μπροστά πάμε καμιώτας. Ό,τι και να κάνεις δεν μας φτάνεις κολυμπώντας. Στο πουλό εξαφανιστείτε ρουφιάνοι. Μπροστά με διαφορά τώρα κανένα.